ciao! Γιατί αυτό που το βρήκες πάλι? Προσοχή, θερίζει! Αλλά παραπάει πολύ σιγά αυτό. Τουλάχιστον 40 θυμάμαι ποια είναι μετά τους τάου, ρε. Το ποδήλατο το ρε παιδιά. Ποδήλατο είναι, ρε. Πήρα μίξερ. Τώρα δούμε, θα ανέβουμε. Μπράβο. Μπράβο μόλι μαλακία, μα δεν μπορώ να το πετάρει, κουράστηκα. Λέβη, Τι, με 10 πάμε. Δεν έχω να κάνω ποδήλατο πάντως. Like, ciao. Γιλέ, γκριξάω. Κουφάλες. Ciao. Το παίζετε όλοι γρήγοροι.